Πρόγραμμα το σπίτι μου 2. Κάνει καλό ή κακό? Μήπως λειτουργεί σαν ομοιοπαθητικό φάρμακο, αυξάνοντας τη ζήτηση σε μια αγορά που έχει ήδη έλλειψη προσφοράς? Έλα να το συζητήσουμε μαζί στο πρώτο επεισόδιο του Out of the Box για να δούμε την ουσία πίσω από τη θεωρία. Είμαι ο Ηλίας Παπαγεωργιάδης, επιχειρηματίας, επενδυτής και σύμβουλος, και κάθε δεύτερη Παρασκευή στις 7 θα αναλύουμε μαζί τα ακίνητα, τις επενδύσεις και την ουσία του επιχειρήν. Σήμερα σου προτείνω να συζητήσουμε για το πολυδιαφημισμένο πρόγραμμα το σπίτι μου 2, για το οποίο γράφω ήδη στο blog μου το iliaspapagorgiadis.com από το 2023. Πάμε να το πιάσουμε από την αρχή. Ας ξεκινήσουμε αποδίδοντας τα του Καίσαρος στον Καίσαρη. Η κυβέρνηση που προώθησε τα προγράμματα το σπίτι μου δείχνει να είναι η πιο δραστήρια κυβέρνηση σε θέματα κινήτων τα τελευταία 20 χρόνια. Οι προθέσεις δείχνουν να είναι καλές. 1. Πολλά προγράμματα ενεργειακής αναβάθμισης αρκετών δισεκατομμύριων ευρώ. 2. Μεγάλη προσπάθεια για ψηφιακή μεταρρύθμιση στο κτηματολόγιο και αλλού. 3. Ξεκίνημα προγραμμάτων κοινωνικής στέγασης, για τα οποία εξακολουθώ να επιμένω ότι θα αρχίσουν να αποδίδουν καρπούς από το 2028 και μετά. Φυσικά μπορούμε να μιλήσουμε και για αρκετά λάθη, αρνητικά, παραλήψεις κτλ. Όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν έκαναν τίποτε. Το αντίθετο. Και ενώ με αυτά τα προγράμματα γίνεται προσπάθεια να αυξηθεί η προσφορά κινήτων, δύο κινήσεις ουσιαστικά έφεραν τα πάνω κάτω. Τα προγράμματα το σπίτι μου 1 και 2 έκαναν τελικά τη ζημιά για την οποία μιλούσα και έγραφα τα τελευταία 2 χρόνια. Οι προθέσεις ήταν σίγουρα καλές, να βοηθήσουμε τα νέα ζευγάρια να βρουν σπίτι με προσιτό τρόπο. Η θεωρία όμως απέχει πολύ από την πράξη. Η αγορά κινήτων έχει έλλειψη προσφοράς, δηλαδή δεν υπάρχουν αρκετά ακίνητα σε προσιτή τιμή για την πλειοψηφία των αγοραστών. Στο παρελθόν, οι αγοραστές τι θα έκαναν? Θα αγόραζαν ένα ακίνητο πιο παλιό, αν δεν είχαν αρκετό εισόδημα για να πάρουν κάποιο καινούριο. Τώρα όμως, τα προγράμματα αυτά επιδοτούν ακριβώς αυτά τα παλιά ακίνητα, τα οποία έτσι ακριβένουν, γιατί μεγαλώνει πολύ η ζήτηση και είναι ήδη σε έλλειψη, άρα μεγαλώνουν πολύ οι τιμές τους. Ανεβάζοντας τις τιμές για τα παλιά ακίνητα, για αυτά τα συνήθως χρέπια όπως τα λέμε, τα μη ανακαινισμένα, τι γίνεται μαζί? Συμπαρασύρονται και οι τιμές από τα υπόλοιπα ακίνητα, καθώς και τα ενοίκια. Έτσι, το πρόγραμμα το σπίτι μου έγινε μια λύση ομοιοπαθητική σε εισαγωγικά, μιας και προσπαθεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα στέγασης, κάνοντας το μεγαλύτερο. Αυξάνει τη ζήτηση, ενώ ήδη οι ενδιαφερόμενοι αγοραστές είναι τριπλάσιοι από τους πολιτές. Γι' αυτό και από την πρώτη στιγμή που είχα γράψει για το πρόγραμμα, εξηγούσα πως όταν η αγορά έχει έλλειψη προσφοράς, δεν είναι καλό να αυξήσεις τη ζήτηση. Να σου πω ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε μια περιοχή της Αθήνας, ας πούμε το Περιστέρι. Εκεί θα δούμε ότι υπάρχουν διαθέσιμα ακίνητα για το πρόγραμμα 50, 60, τα οποία να ταιριάζουν με τα χαρακτηριστικά. Ήδη πριν ανακοινωθεί το πρόγραμμα, οι ενδιαφερόμενοι ήταν 150, 120, 180, 200. Τώρα τους κάνουμε 400. Ενώ τα ακίνητα παραμένουν 50. Τι πετυχαίνουμε? Να φτάσουμε σε καταστάσεις πληστηριασμού. Δεν κερδίζει κανείς από αυτό το πράγμα, δεν είναι υγιές. Το να μπαίνει κριτήριο παλαιότητας στα προγράμματα το σπίτι μου, από την αρχή μου φάνηκε παράξενο. Πλέον έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι μάλλον πρόκειται για ένα πρόγραμμα ενεργειακής αναβάθμισης, στο οποίο έχει προσθεθεί και η δυνατότητα δανεισμού για την αγορά κατοικίας. Αλλιώς δεν δικαιολογείται να λένε θα αγοράσει σπίτι μόνο 20 ετών και παλαιότερο. Σύμφωνοι, τα περισσότερα ακίνητα στη χώρα μας είναι παλιά. Όμως η πρώτη μεγάλη στρέβλωση είναι ακριβώς η δυνατότητα χορήγησης ευνοϊκών δανείων μόνο για παλιά σπίτια. Το Φεβρουάριο του 2025 άκουσα σε μια τηλεοπτική συζήτηση τον αρμόδιο Γενικό Γραμματέα να λέει πως έχουμε λοιπόν πάνω από 9.000 συγκεκριμένες αιτήσεις αυτή τη στιγμή, άρα είναι ποσά τα οποία ήδη κοντά στα 900 και εκατομμύρια τα οποία έχουν δεσμευθεί ήδη. Και υπάρχει περίπτωση με βάση τις διαδικασίες που προβλέπονται αυτή τη στιγμή να ολοκληρωθούν και οι αιτήσεις αυτές να συμβασιοποιηθούν και να γίνουν στην πορεία και οι εκταμιεύσεις. Για το πρόγραμμα το σπίτι μου 1, αυτό που έκλεισε το φθινόπωρο του 2023, ακόμα συμβασιοποιούνται τα ποσά και είχε φτάσει τότε η απορρόφηση στο 90%. Από τότε, από το 2023 το φθινόπωρο μέχρι τον Φεβρουάριο του 2025, 16 μήνες, δεν είχαν τελειώσει ακόμα όλες οι εκταμιεύσεις. Καταλαβαίνεις λοιπόν πότε θα γίνουν οι εκταμιεύσεις για το πρόγραμμα το σπίτι μου 2, το οποίο σε υποχρεώνει και να αναβαθμίσει ενεργειακά το σπίτι που θα αγοράσεις? Θα αργήσουμε πολύ. Για να σου πω για κάτι ακόμα. Αν σου αρέσει να μαθαίνεις για τα ακίνητα, το επιχειρήν και τις επενδύσεις,
Πάτησε subscribe τώρα και ενεργοποίησε το καμπανάκι για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που σου ετοιμάζω. Έτσι θα πάρεις πραγματικό προβάδισμα γνώσης. Προβάδισμα γνώσης θα πάρεις και με το βιβλίο μου για το επιχειρήν στην Ελλάδα. Λέγεται Το Πρώτο Βήμα, είναι γραμμένο για την ελληνική πραγματικότητα και έχει περισσότερες από 100 συμβουλές για να αποφύγεις λάθη. Είτε θες να ξεκινήσεις σωστά μια νέα δουλειά, είτε αν θες να πας τη δουλειά σου με ασφάλεια στο επόμενο επίπεδο. Θα το βρεις σε όλα τα καλά βιβλιοπωλεία και φυσικά στο link στην περιγραφή. Για να γυρίσουμε λίγο πίσω στο πρόγραμμα Το Σπίτι μου 2. Όταν γυρίστηκε το βίντεο αυτό, ήδη περισσότεροι από 130.000 πολίτες είχαν καταθέσει τη σχετική αίτηση για δάνειο από το πρόγραμμα Το Σπίτι μου 2, με πάνω από 60.000 προεγκρίσεις να έχουν δοθεί. Όλα αυτά την ώρα που το σύνολο των εκταμιεύσεων θα αφορά μόλις 20.000 δικαιούχους. Με δεδομένη την απελπισία εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων για το ύψος των ενοικίων σε συνάρτηση με το εισόδημά τους, μιας και καταλήγουν να πληρώνουν το 30, 40, 50% του εισοδήματός τους για ένα σπίτι, ήταν λογικό να έχουμε τόσες αιτήσεις. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι το γιατί πανηγυρίζουν κάποιοι για τον μεγάλο αριθμό αυτών των αιτήσεων. Για να δούμε ένα παράδειγμα, μια πιθανή εξέλιξη. Ας πούμε ότι τελικά θα κατατεθούν 200.000 αιτήσεις και ας πούμε ότι οι 100.000 θα εγκριθούν. Το πρόγραμμα θα χρηματοδοτήσει ως 20.000. Από αυτές τις 100.000 αιτήσεις, σπίτι θα βρουν κατά τη γνώμη μου λιγότεροι από 20.000. Αλλά ας πούμε ότι θα είναι 20.000 οι αιτούμενοι. Άρα 180.000 που κατέθεσαν αίτηση και για οποιονδήποτε λόγο δεν θα μπορέσουν να πάρουν δάνειο, περίπου 300.000 πολίτες και παραπάνω, θα νιώσουν ότι έμειναν στην απέξω. Όλα αυτά την ώρα που το στεγαστικό πρόβλημα είναι το νούμερο 1 στην Ελλάδα μαζί με την ακρίβεια. Ρώτα έναν ψυχολόγο να σου πει τι θα σημαίνουν όλα αυτά για την ψυχολογία των ανθρώπων. Και μεταξύ μας, αμφιβάλλω αν τα χρήματα θα φτάσουν για 20.000 δικαιούχους. Με τις τιμές των ακινήτων στα ύψη, βλέπω να φτάνουν για λιγότερους, παράδειγμα 17.000. Πάμε όμως και σε κάτι ακόμη. Η πλειοψηφία των 20.000 ετούμενων, περίπου 30.000 πολίτες, θα καταφέρουν να αγοράσουν σπίτι που θα είναι ακριβό. Θα χρειαστεί να λύσουν άπειρα γραφειοκρατικά προβλήματα και να ανεχθούν τα πάνδυνα για να γίνει πραγματικότητα το όνειρό τους. Μετά θα ακολουθήσει η ενεργειακή αναβάθμιση, μιας και αυτή χρειάζεται στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων. Ένα παράδειγμα, αγοράζει κάποιος ένα σπίτι σήμερα Χ, έχει μια τιμή 150.000 ευρώ, όμως αυτό το σπίτι συνήθως είναι παλιό. Πρέπει να μπουν και χρήματα μέσα. Πριν ξεκινήσει, του λένε ότι το κόστος είναι 20.000. Όταν φτάνει εκείνη η ώρα, μαθαίνει το κόστος είναι 40.000. Και ψάχνει να βρει χρήματα. Μέχρι να τελειώσει τα πάντα και να καταφέρει στο τέλος επιτέλους να μπει μέσα. Έτσι λοιπόν, κάποιος που θα πάρει τελικά το δάνειο από το πρόγραμμα Το Σπίτι μου, θα έχει αγοράσει ένα υπερτιμημένο ακίνητο, σε φουσκωμένη τιμή, και αν στο μέλλον πέσει η τιμή, αν τα πράγματα δεν πάνε καλά για ένα διάστημα, θα αισθανθεί τουλάχιστον άβολα, μιας και οι περισσότεροι από τους πολίτες αυτούς είναι συνήθως άτομα χωρίς εμπειρία σε τέτοιες επενδύσεις. Θα καταλάβει ότι πήρε με μικρότερη δόση δανείου ένα σπίτι σε αρκετά μεγαλύτερη τιμή. Την ίδια ώρα, ας σκεφτούμε και τους υπόλοιπους πολίτες, που ταλαιπωρούνται από τις μεγάλες τιμές και η νέα μεγάλη άνοδος τους κάνει να νιώθουν ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Ηλία, θες να είναι χαμηλές τιμές, μπορεί να με ρωτήσει κάποιος. Όχι. Θέλω οι τιμές να ανεβαίνουν ομαλά και να ανταποκρίνονται στα πραγματικά εισοδήματα των πολιτών. Αυτό γίνεται στο εξωτερικό και αυτό είναι υγιές. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να αγοράσουν σπίτι και να τα βγάλουν πέρα, είναι πολύ περισσότεροι και ταλαιπωρούνται όχι επειδή είναι κακό να ανεβούν οι τιμές, αλλά επειδή αυτές εκτοξεύονται τεχνητά πολύ πιο γρήγορα από το εισόδημά τους. Έλα μωρή Ηλία, ενήλικες είναι εντάξει, ξέρουν τι κάνουν, θα το ξεπεράσουν. Μπορεί να μου πεις. Αν και έχω διαφορετικές γνώμες για το πώς επηρεάζονται οι ζωές των ανθρώπων, έλα να δούμε και τα υπόλοιπα παρακάτω. Μια δεύτερη μεγάλη παρενέργεια των προγραμμάτων. Στρέβλωση της αγοράς και πίεση των τιμών προς τα πάνω. Το 2023, στην πρώτη μου μεγάλη εκδήλωση, είχα προβλέψει πως οι τιμές των ακινήτων που αφορούν το πρόγραμμα Το Σπίτι μου θα πέσουν μετά την άνοδό τους κατά την περίοδο του προγράμματος. Σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη και ανέβηκαν στο Θεό λόγω του προγράμματος. Εάν δεν ξαναγίνει νέο πρόγραμμα, θα πέσουν, κατά τη γνώμη μου, τουλάχιστον 10, μπορεί και 30%, μπορεί και παραπάνω, γιατί δεν δικαιολογείται η τιμή. Ένα ακίνητο τέτοιο που δεν θα το πάρεις με άτοκο δάνειο, δεν έχεις λόγο να το πληρώσεις 200.000. Έτσι και έγινε. Ένα ακίνητο, για παράδειγμα, που είχε 80-100.000 ευρώ, έφτασε σε 150.000 όσο διακούσε το πρόγραμμα και μετά υποχώρησε 110, 115, 120. Οι τιμές άρχισαν να πέφτουν, μιας και δεν υπήρχε άλλο η τεχνητή ζήτηση μέσω του προγράμματος Στο Σπίτι μου. Μετά την ανακοίνωση του προγράμματος Το Σπίτι μου 2,
οι τιμές ανέβηκαν ξανά. Πάλι τεχνητά. Πλέον, αν ρωτήσεις κάποιον που ψάχνει να αγοράσει για τέτοιο ακίνητο, θα σου περιγράψει μια κατάσταση περίπου χαοτική. Το ίδιο ακίνητο που σου έλεγα νωρίτερα, που πριν από 2 χρόνια και 2 προγράμματα κόστιζε 80-100.000 ευρώ, ανέβηκε σε 150.000, έπεσε σε 110-120 και τώρα με το πρόγραμμα το σπίτι μου 2 έχει ανέβει 150, 180, 200, 210. Το ίδιο ακίνητο. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις έχουμε να κάνουμε πληστηριασμό με δεκάδες αγοραστές για ένα ακίνητο. Είναι αυτό μια κατάσταση κανονική για την αγορά? Μας αρέσει να εκτινάσσονται στα ύψη οι τιμές των παλιών ακινήτων που χρειάζονται ανακαίνιση? Με δεδομένο ότι ο μέσος Έλληνας πολιτής σπιτιού έχει ως κριτήριο πόσο το ζητάει ο γείτονας ή πόσο υποχεί ότι το πούλησε, αυτή η στρεβλωμένη άνοδος των χρεπιών μας οδηγεί και στην αύξηση των ζητούμενων τιμών στην υπόλοιπη αγορά. Άρα, Α. Δημιουργήσαμε τεχνητή ζήτηση για ακίνητα που ήταν σε έλλειψη ήδη από πριν. Β. Ανεβάσαμε τις τιμές για αυτά. Γ. Ανεβάσαμε τις ζητούμενες τιμές και για τα υπόλοιπα ακίνητα. Δ. Κάναμε ακόμα πιο δύσκολη την αγορά κατοικίας για όλους τους υπόλοιπους Έλληνες. Η κατάσταση αυτή ισχύει κυρίως για την Αθήνα, Θεσσαλονίκη και μερικές ακόμα μεγάλες πόλεις. Για παράδειγμα, στη Βέρεια, την Κατερίνη και κάποιες άλλες περιοχές που είναι δεύτερης δυναμικής, καταγράφονται μεν αυξήσεις, αλλά σε πολύ πιο ήπιους ρυθμούς. Είναι άλλες και διαφορετικές, είναι αυτόνομες αυτές τις αγορές. Και όλα αυτά συμβαίνουν την ώρα που οι πολίτες αρχίζουν να ζητούν μεγαλύτερες επιφάνειες για τις κατοικίες τους. Καλά θα πάει και αυτό. Τρίτο πρόβλημα που δημιούργησαν τα προγράμματα ήταν η αντανάκλαση της στρέβλωσης στα ενοίκια. Αν ένα σπίτι κοστίζει 100.000 ευρώ, το ενοίκιο των 500 ευρώ μηνιαίως αποδίδει προφόρων μεικτή απόδοση 6%. Αν το ίδιο σπίτι κοστίζει αύριο 200.000 ευρώ, τότε η μεικτή απόδοση πέφτει στο 3%. Στην πράξη, όσο ανεβαίνει η τιμή ενός ακινήτου, τόσο αυξάνεται και το ζητούμενο ενοίκιο γι' αυτό. Κάτι που βλέπουμε ξεκάθαρα στις νέες ανατιμήσεις των ενοικίων από την αρχή του 2025, για τις οποίες επίσης είχα αναφέρει ότι θα συμβούν. Για παράδειγμα, ένα ακίνητο το οποίο πριν το πρόγραμμα είχε μια αξία 80%, ανέβηκε 150, έπεσε 110-120, αν τότε νοικιάζονταν, θα νοικιάζονταν μια τιμή 400-500 ευρώ, παράδειγμα. Μετά το πρόγραμμα το σπίτι μου 2 και τη νέα άνοδο που έχει φτάσει τις τιμές στα 180-200.000 ευρώ, το σπίτι αυτό δεν νοικιάζεται άλλο με 400-500 ευρώ το μήνα, πάει 600, πάει 700, γιατί ακριβώς έχει ανεβεί η τιμή. Όπως έχω πει και στο παρελθόν όμως, αν θέλουμε στην πράξη να ανοίξουμε τα εκατοντάδες χιλιάδες κλειστά σπίτια, μόνο στην Αττική είναι 520.000, έχουμε ανάγκη στην αγορά 3 μέτρα για να εκλογικευτεί η κατάσταση. Α. Να προστατεύσουμε τους ιδιοκτήτες. Β. Να κάνουμε έναν τηρεσία για κακοπληρωτές και καταστροφής περιουσιών. Γ. Να μειώσουμε τη φορολογία. Εμείς τι κάνουμε? Αυξάνουμε τη ζήτηση, δεν προστατεύουμε τους ανθρώπους για να αυξηθεί η προσφορά και τα σπίτια μένουν κλειστά και μετά απορούμε για τα αποτελέσματα της επιλογής μας αυτής. Τέταρτο πρόβλημα που δημιουργείται από τα προγράμματα το σπίτι μου είναι η στρέβλωση της αγοράς στεγαστικών δανείων. Με το που ανακοινώθηκε η πρόθεση για δεύτερο κύκλο του προγράμματος τον Ιούνιο του 2024, η αγορά στεγαστικών δανείων ουσιαστικά πάγωσε. Η πλειοψηφία αποφάσισε να περιμένει το πρόγραμμα και έπεσαν πολύ τα αιτήματα χρηματοδότησης. Αυτά τα εξήγησα όλα και στη δεύτερη εκδήλωσή μου στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, τον Νοέμβριο του 2024. Τότε προέβλεψα ότι οι εκταμιεύσεις θα πέσουν το 25, παρά το πρόγραμμα, γιατί πάντα αυτά όλα είναι περίπου ένα χρόνο πιο πίσω. Διαβάζω τώρα ότι στο πρόγραμμα το σπίτι μου 2 θα συνεισφέρουν και οι τράπεζες με 1 δισεκατομμύριο ευρώ και θα έχουν πρόσβαση σε αυτό άνθρωποι που αλλιώς δεν θα μπορούσαν να λάβουν δάνειο. Το επιτόκιο του δανείου θα είναι επιδοτούμενο κατά 50%, κάτι που σημαίνει ότι η μηνιαία δόση θα μειωθεί κατά 200 ευρώ περίπου για ένα δάνειο 150.000 ευρώ, από τα παράδειγμα 850 ευρώ στα 650 ευρώ. Άρα οι τράπεζες κατά πάσα πιθανότητα θα κόψουν κεφάλαια από κατηγορίες ανθρώπων που θα μπορούσαν να πάρουν στεγαστικό δάνειο και θα τα μεταφέρουν στο πρόγραμμα το σπίτι μου 2. Και να μην τους δίναμε δάνειο, Ηλία, να μην έχουν και αυτοί δικαίωμα στη στέγαση, μπορείς να μου πεις. Εγώ θα πω ναι, να τους δίναμε, αλλά με άλλους όρους. Όχι να τους αναγκάσουμε τους ανθρώπους αυτούς να αγοράσουν συγκεκριμένη κατηγορία κινήτων, υποχρονική πίεση και με φουσκωμένη τιμή. Για παράδειγμα, αν τους λέγαμε, θες να πάρεις δάνειο, μάλιστα. Πόσα θες να πάρεις, τόσα. Πόσα σου εγκρίνουμε, τόσα. Πολύ ωραία. Τι δικαιούσε αυτά, μάλιστα. Πάρε παλιό, πάρε καινούριο, πάρε ό,τι γουστάρεις. Χτίσε σπίτι από την αρχή. Έχεις οικόπεδο, χτίσε. Τελείωσε ένα παλιό σπίτι σου. Κάνε ό,τι θέλεις. Εμάς μας ενδιαφέρει να βάλουμε ακίνητα στην αγορά
και μας ενδιαφέρει να δώσουμε λύση. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα είχαμε αυτή την έκρηξη τιμών που είναι τεχνητή. Δυστυχώς, επιλέξαμε πάλι να τους καθοδηγήσουμε για τα παλιά ακίνητα και να έχουμε όλες αυτές τις παρενέργειες. Ωραία. Κάποιοι λοιπόν 15-20.000 ετούντες, περίπου 30.000 άνθρωποι, θα μπορέσουν να πάρουν στεγαστικό δάνειο. Όμως, πολύ περισσότεροι, εκατοντάδες χιλιάδες, θα μείνουν απ' έξω. Και θα βλέπουν απλά τις τιμές να ανεβαίνουν τεχνητά. Με αυτούς δεν θα κάνουμε. Με αυτούς οι οποίοι έχουν χρήματα, θέλαν να πάρουν ένα ακίνητο που έκανε 100.000 και να μαζέψει τα 50. Μετά αυτό το ακίνητο πήγε 150, δεν μπορέσανε. Κατέβηκε, ξανανέβηκε. Με αυτούς θα κάνουμε που όλο κυνηγάνε και είναι σαν τους ανθρώπους που κυνηγάνε ένα καρότο και όλο τους φεύγει. Πού θα πάει το πράγμα? Τι θα γίνει το επόμενο διάστημα? Μήπως τελικά καταλήξουμε να φτιάξουμε μια νέα γενιά ανθρώπων που απλά θα περιμένουν το επόμενο το σπίτι μου, την ώρα που οι άλλοι πολίτες θα σκέφτονται, εγώ γιατί να πληρώσω μεγάλη δόση, βρείτε μια άλλη λύση. Όλα αυτά που περιγράφω είναι μια στρέβλωση. Για την ακρίβεια, είναι μια στρέβλωση μέσα σε μια στρέβλωση και όλες αυτές τυλιγμένες με άλλη μια στρέβλωση. Αυτές όλες τις στρεβλώσεις θα τις πληρώσουμε στο μέλλον. Μια ιδέα καλών προθέσεων μετατράπηκε σε αιτία πολλαπλών στρεβλώσεων και σοβαρών επιπτώσεων. Σου το είπα και στην αρχή, κανείς δεν αμφισβητεί τις καλές προθέσεις όσων σκέφτηκαν να αντιμετωπίσουν το στεγαστικό πρόβλημα με αυτό το πρόγραμμα. Στην πράξη όμως, η εφαρμογή της ιδέας αυτής με τα κριτήρια που τέθηκαν προκαλεί πολλές στρεβλώσεις στην αγορά. Επηρεάζει ψυχολογικά εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Ανεβάζει τεχνητά τις τιμές των ακινήτων. Εκτοξεύει πάντα τεχνητά τα ενοίκια και στρεβλώνει την αγορά στεγαστικών δανείων. Αν για κάποιους κριτήριο επιτυχίας ενός προγράμματος είναι μόνο οι αιτήσεις, τότε όντως το πρόγραμμα Το Σπίτι μου 2 είναι πολύ επιτυχημένο. Αν έχουν σημασία και οι αρνητικές του παρενέργειες στις ζωές των ανθρώπων και την αγορά, τότε νομίζω πως μάλλον θα ήταν καλό να το αποφύγουμε στο μέλλον. Τουλάχιστον με τη σημερινή του μορφή που καταλήγει να προσπαθεί να λύσει με ομοιοπαθητική το μεγάλο πρόβλημα της στέγασης στην Ελλάδα σήμερα. Εσύ, τι γνώμη έχεις? Γράψε μου στα σχόλια τη γνώμη σου. Συμφωνείς? Έχεις άλλη οπτική? Σε ευχαριστώ που συζητήσαμε μαζί αυτό το θέμα και σε περιμένω κάθε δεύτερη Παρασκευή στις 7 με ένα νέο βίντεο. Και μην ξεχνάς, μαζί είμαστε πιο δυνατοί.